Ντορνάτος, παιδιά, εκεί στο Far West, μακριά παρέα με την Dolly Τουρμά. Σε κάθε τσακωμό ή καυγά, όλους τους κακούς νικά και σαν τις μύγες κάτω τους πετά. Πιο γρήγορος και απαστράπη ή τρέχει όπου χρειαστεί, κι ας είναι ένας στοχός και μόνος cowboy. Και ποιος κακός δεν το μισεί. Την Dalton όμως πιο πολύ. Φτωχή και μου δε καμπούρι. Είμαστε στο Grass Valley, Dolly. Θα ξεκουραστούμε. Καιρός ήτανε. Μου βγήκε η πίστη ανάποδα. Πω, κοίτα τα πρόβατα. Είναι πολύ σπάνια. Ευτυχώς. Μόνο ένα πλάσμα είναι πιο χαζό από πρόβατο. Δεν θα πω ονόματα. Ω, τεράστια σκυλάκια. Είναι σπάνια στη Δύση. Στο ορκίζομαι, θα εκδικηθώ. Συμβαίνει κάτι, φίλε. Το τέρας έφαγε το Μπομ. Κάθε μέρα τρώει ένα από τα προβατάκια μου. Ου, μεγάλη όρεξη. Και πώς είναι αυτό το τέρας? Δεν το έχω δει ποτέ. Έρχεται στο σκοτάδι και το πρωί βλέπω καμιά μπούκλα, κανένα αυτή, καμιά ουρά, κάτι τι άλλο. Δεν βλέπεις κάθε μέρα τόσο μεγάλα σκυλάκια? Ωραίο γρασί! Έχεις ένα σκυλί! Ό,τι πρέπει για να προστατέψω το κοπάδι μου! Πούλησε το μου! Όραναν πλάν δεν πουλιέται. Μάλλον χρειάζεσαι σε ρήφη αφού το τέρας σου ξέρει να καλύπτει τα ίχνη του. Ξένε, θα φύγεις από εδώ με την κοιλιά γεμάτη κρέας ή μολύβι. Διάλεξε. Υπέροχο! Διακρίνω μια προτίμηση στις αγελάδες παρά στα πρόβατα. Ζούμε στην Αμερική. Μπορείς να διαλέξεις το φαγητό σου χωρίς προβλήματα. Πουλομύτη, δεν τους πάμε αυτούς που εκτρέφουν πρόβατα. Το άκουσες αυτό, ξένε? Όποιος προστατεύει πρόβατα εδώ είναι εχθρός μας. Με λένε Λουκι Λουκ. Δεν με νοιάζουν τα πρόβατα, αλλά ιστορίες με τα περίεργα τέρατα. Εμείς το προειδοποιήσαμε. Ναι, του είπαμε πως αν δεν φύγουν τα πρόβατά του, το τέρας της Αλαμπάμα θα του τα τρώγε όλα. Και οι νόμοι, τι λένε για αυτό το τέρας που τρώει τα πρόβατα, μου λέτε? Νόμοι δεν καλύπτουν τα πρόβατα. Μικρέπετε. Βέβαια, κύριε Κρυοκρέατε, αν το τέρας έτρωγε αγελάδα όμως θα νοιαζότανε. Μα νόμιζα ότι οι νόμοι ισχύουν για όλους. Σε αυτή την πόλη όμως σας κυβερνά. Τότε θα κανονίσουμε το τέρας μόνοι μας, έτσι, Πουλομύτη? Είναι θεότρελο! Και κακό! Και έξυπνο, ώστε να σβήνει τα ίχνη του. Αυτό το τέρας προτιμάει τα δικά σου πρόβατα περισσότερα απ' όλα. Μια μέρα τα πρόβατα και οι γελάδες θα φιλιώσουνε, φίλε μου. Με ή χωρίς το Λουκι Λουκ τίποτα δεν αλλάζει. Πάμε! Μικρέπετε, έχει το νου σου σε αυτό το καμπόι? Μην ανησυχείτε, κύριε Κρυοκρέατε, θα τον προσέχω. Τι πενιχρό λεξιλόγιο είναι αυτό! Μα πόσα κολλήσει έχει επιτέλους αυτό το κοπάδι! Θα το μετρήσω. 3, 2, 1, 7 και 6 και 15 και 24 και 3. Βρε, αυτό το μυστήριο τέρας είναι θεόστραβο.
εγώ ήθελα να δω αν είσαστε εντάξει. Καλά, άκου να σου πω. Μόλις βρήκα ένα ζευγάρι γυαλιά. Α, είναι του Τέρνιπρουτ. Τι δουλειά έχουν εδώ? Μήπως να το ρωτήσουμε? Μα κύριε Λουκ, το βρίσκεται αναγκαίο να ενοχλήσουμε τον κύριο Τέρνιπρουτ? Είναι πολύ άσχολος, ξέρετε, δουλεύει πολύ. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Βέβαια, μισώ σαν τρελό τα πρόβατα. Φυτεύω μαρουλάκια και μου τα τρώνε τα άχρηστα. Μα μη μου πείτε ότι είμαι και το τέρας. Ναι, φταίω εγώ, κύριε Τέρνιπρουτ, αυτός. Καλά, όμως πες μου τι έγινε. Γιατί βρέθηκαν τα γυαλιά σου πεσμένα στο κτήμα του Πουλομύτη? Δεν έκανα τίποτα. Και επιπλέον δεν σου μιλάω. Κατάλαβες? Σερίφη. Να συλλάβω τον κύριο Τέρνιπρουτ. Αδυνατόν. Ύποπτος φυλακή. Δυνατό μου φαίνεται. Ξέρεις, είναι σαν και αυτό που είπε ο γιατρός στον ακροθάφτη. Μα φυσικά είσαι στενοχωρημένος, φίλε μου, αφού κάνεις κακές σκέψεις. Υπάσχομαι ότι όσο θα μείνετε μαζί μου να περάσετε όσο καλύτερα γίνεται, κύριε Τέρνιπρουτ. Φυλάκισε αθώους πολίτες και άφησε το τέρας να κυκλοφορεί. Πάμε. Πάψε, φούτστο. Κρυοκρεάτε, σου είπα ότι έχω αλλεργία στο μαλλί. Ένας ακόμα λόγος για να ξεφορτωθούμε αυτά τα πέσια πρόβατα. Πάκμαν, εξαφάνισε το αμέσως τώρα. Το τέρας ξανάρθε και έφαγε το μπραντ. Το τέρας, αν δεν το δω δεν το πιστεύω. Μα ο Φούστο κομμανάβει στο δεχτές βράδυ. Έκανα βόλτα στον κάμπο και το είδα. Αψιά, μεγάλο σαβούνο. Αψιά, φρικτό. Τα μάτια του πέταγαν φωτιές, τα δόντια του έκοβαν σαν μαχαίρια και μου γκρίζε συνέχεια. Ώστε το τέρας έκανε έτσι. Όχι, γι' αυτό φταίνε τα πρόβατα. Μόλις χάθηκε το τέρας, ένα μου επιτέθηκε. Με κυνήγησε μέχρι το σπίτι μου. Ήξερε ότι έχω τρομερή αλλεργία στο μάλι. Δεν υπάρχει πιο αντιγυνό πλάσμα από το πρόβατο. Αλήθεια, τον άκουσα να φωνάζει. Έτρεξα μέχρι εδώ και είδα ένα πρόβατο να πηδά από το παράθυρό του. Αναγνωρίζει. Αυτό είναι. Τι έχεις να πεις για όλα αυτά? Θα ανακρίνεις το πρόβατο τώρα? Θέλω να κάνω τη δουλειά μου. Εμπρός, μπρος, απάντησε. Δεν έχεις άλλα τι. Θα την γλιτώσεις με ένα μικρό πρόσωπο, Πουλομύτη. Να προσέξεις το πρόβατο. Λοιπόν, ξέρεις τι πρέπει να κάνουμε, Πουλομύτη? Ναι. Να εκπαιδεύσουμε το σκυλί σου να φυλάει τα πρόβατα από το τέρας. Μα δεν βλέπεις ότι σε κοροϊδεύουν? Αυτοί που εκτρέφουν μοσχάρια περιφρονούν όσους εκτρέφουν πρόβατα. Μα μια μέρα θα τους δείξω ότι είναι το ίδιο ευγενή πλάσματα. Με συγχωρείτε, κύριε. Άκουσα σωστά ότι είναι ένα τέρας που τραβάζει τα πρόβατα σας. Εντυπωρμουγάν, κυνηγός τεράτων της Αγρίας Δύσης. Από ότι υπάρχει ένα αγριό τέρας, έρχεται ο Γκουρμγκάν. Το πρόβατο λέει μπε, μπε. Δεν ξέρω ποιος είναι πιο βαρεμένος από τον άλλον. Θα παίξουμε αργότερα, μιλάμε σοβαρά. Μα δεν το αρέσω. Και αυτά που πάνε να φύγουνε, πρέπει να τα γαυγίζεις, κατάλαβες? Μπε, μπε, κάνει το πρόβατο σίγουρος. Τελειώσαμε! Να πάω να παίξω με τα καρνείς! Ας ελπίσουμε ότι θα μάθει με τον καιρό. Η ελπίδα δεν πεθαίνει ποτέ. Hey, Πουλομύτη! Μπορώ να κάνω ένα πρόβατο σου πειραματό ζώο, παρακαλώ!
Έτσι κυνηγός και την κίτρια ελέφαντα της Βεγγάλης. Βήμα πρώτο, το πρόβατο κάνει μπε. Το τέρας πλησιάζει και πέφτει κατευθείαν στην παγίδα. Γιατί δεν ξεφορτωνόμαστε τον Πουλομύτη αφεντικό για να τελειώνουμε? Hey, δεν είμαστε τέρατα, Blacksmith. Γιατί θα βλάζει, μου λες? Αν κάνω μπε, σίγουρα θα απαντήσει. Εγώ μιλάω σε άλογα μονάχα. Μπε. Μπε. Είναι ένα μόνο του εκεί. Είναι πολύ ήσυχο. Συγγνώμη, ε. Κάποιος έρχεται, σκύψε κάτω. Πουλομύτη, τι κάνεις? Ήθελα να μιλήσω με τη Ζάχαρη. Καυτό! Πρέπει να είμαστε εντελώς αμήλυτοι, εννοείται! Τα πρόβατά μου δεν σε ακούνε. Πώς είναι το λαιμουδάκι σου? Μα κόφτω πια και έλα δω! Του παίζεις πολύ άνετος, καταπιεστή προβάτων. Θα σκάσεις! Αου, χτυπήθηκα, παιδιά. Αχ, όχι. Τι μυροβολούνε. Πάω να δω, μην κουνηθείτε. Ζάχαρη, μου πλήγωσες τη Ζάχαρη. Επιτέλους, βελάζει. Κάποιος έρχεται. Έλα εδώ, Πουλομύτη. Κάτις με φωνάζει. Πολύ χαζό αστείο αυτό, ειδικά για ενήλικες. Το σκύλι είναι χαζό και δεν μυρίζει καθόλου. Δεν μυρίζω, θα σου δείξω εγώ τώρα. Α, βρήκε κάποια μυρωδιά, δεν ήξερα. Πάει προς το κοπάδι. Δεν το πιστεύω. Ω, είναι το τέρας. Το πιάσαμε τώρα. Όχι. Το κοπάδι μου! Μη ρίξεις το κοπάδι μου! Hey, κάτω τα χέρια σου! Καλή μου μότα! Βρε, βρε! Να ένα τέρας! Ψάχνετε για μανιτάρια? Όχι, εγώ κυνηγάω το τέρας. Όταν σε άκουσα, κατάλαβα πόσο κακό είναι. Και ξεκίνησες μόνος σου. Με ένα μαχαίρι για να σκοτώσεις το γίγαντα. Τι κουράγιο. Θα ευχόμουν να μην μύριζε τόσο καλό. Βλέπω ότι είσαστε αρκετοί εδώ, οπότε εμένα δεν με χρειάζεστε. Σας αφήνω στη δουλειά σας. Είδες, κύριε Λουκ, υπάρχει ελπίδα για τους ανθρώπους. Σε λίγο θα γίνουμε καλοί φίλοι. Μπορεί και να κουμπαρέψουν. Δεν διακρίνεις τα πρόβατα από τα ερείδια. Θέλεις πολύ δουλειά. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Τι λέτε, πάμε.